Με τον Ηλία σκεφτόμασταν να πάμε ένα ταξίδι στις Μπαχάμες. μέχρι που έσκασε η κρίση. Τότε κάποιοι σκέφτηκαν Να επαναδιαπραγματευτούμε, ρε παιδιά. Α, καλή ιδέα. και κάποιοι άλλοι. Μα γιατί δεν μας κάνουν καλύτερα ένα haircut? Αλλά οι πιο τολμηροί δήλωσαν. Κοπελιά, δεν πληρώνω. Στο τέλος βέβαια, όλοι γύρισαν πίσω στο σπίτι. Μέχρι το 2041 θα έχετε ξεχρεώσει. Γιατί όλοι οι καλοί χρωστάνε. Πού είναι? Άργησες. Με κοιτούσε και δεν μπορούσα να το πάρω. Το πήρες? Ορίστε το κινητό της μαμάς. Ευχαριστώ ρε εσύ. Δεν θα σε κορδέψω για μια ολόκληρη μέρα. Έλα μέσα. Αγόρι μου, έλα γεια μας. Γεια σας παιδιά. Μιχάλη, γράφτα. Πάλι ρε. Πάλι ρε. Και αυτά δικά μου. Ελάτης. Ναι. Ναι, ποιος είναι? Έλα μπαμπά, εγώ είμαι. Για αγόρι μου. Ποια μου τηλέφωνο είναι αυτό? Της θείας Άννας. Καλά. Για λέγε. Έγινε τίποτα? Όχι, όλα καλά. Η μαμά μου είναι μέσα όλη μέρα. Και δεν μίλησε καθόλου με τον δικηγόρο της. Και άκουσε, όταν όλοι σε βρίζανε, αυτή είπε να αφήσετε ήσυχο τον άντρα μου. Να μην ασχολείστε μαζί του. Το μωρό μ' αγαπάει, ρε. Μ' αγαπάει, μ' αγαπάει. Τα μέλια. Μπαμπά, μην τρελαίνεσαι, γιατί μετά την έπεισαν τα κλάματα. Για μένα, για μένα. Το μωρό μου. Για πες μου τώρα τι κάνει. Κοιμάται, βλέπει τηλεόραση, τρώει ή μήπως κάνει κανένα μπανάκι? Λοιπόν, επειδή δεν τις αντέχω τις αηδίες, να βοηθήσω είπα, όχι να ξεράσω. Δώσε μου τον αριθμό της κάρτας σου τώρα. Ρε, αν είχα λεφτά στην τράπεζα, εμείς θα ζούσαμε τώρα όλοι μαζί. Δώσε όμως τον αριθμό της κάρτας σου και μη σε νοιάζει. Λιάκο, αγόρι μου, επειδή είναι αργά, πήγαινε κοιμήσου και θυμήσου, δεν τρώμε βλακίες το βράδυ. Μπαμπά, είπα. Εντάξει, μην κάνεις έτσι. Εντάξει. 153, 42, 84, 51. Άντε για τώρα. Γεια σου, αγόρι μου. Γεια σου, ρε Μιχάλη. Να το πάω τώρα στη μαμά. Να το πας εκεί που το βρήκες. Να μην μας παρήδεις κι αυτή. Και δεν θα με ξανακοροϊδέψεις ποτέ. Ποτέ. Είπα εγώ ποτέ. Είπα εγώ ότι δεν θα το πω ποτέ. Είπα. Εγώ φταίω που σε έχω ανάγκη, μικρή γάζης αδέρφη. Εγώ είμαι ο ήρωας, εγώ την έσωσα, δεν με έσωσε εκείνη. Ναι. Ο ίδιος. Αλεξάνδρα. Ναι, η κόρη μου. Εδώ ή τι είναι? Α, εφορία. Εφορία, καλημέρα σας, ναι. Βεβαίως. Βεβαίως. Σκατά ήρωας. Ποιος πήρε τις γόβες μου! Λείπουν 6 ζευγάρια γόβες. Όλες πανάκριβες. Δημήτρη, σήκω, Δημήτρη. Δημήτρη, σήκω. Δημήτρη, μη μου κάνεις την πάπια, σήκω! Τι έγινε, τι, μας πέσανε, τι ώρα είναι? Μου κλέψανε τις γόβες μου. Ποιος? Δεν ξέρω. Η μάνα σου που δεν με συμπάθησε ποτέ της. Αχ, Παναγία. Τι εδώ είσαι? Εδώ, Εμιλία μου. Σε ξύπνησε το τηλέφωνο. Το τηλέφωνο και οι φωνές της νύφης μας. Έτσι κάνει, αυτή φωνάζει. Άλλοι πίνουν καφέ, αυτή φωνάζει. Ποιος ήταν στο τηλέφωνο? Η εφορία. Όχ! Τι ήθελε? Ήθελα να μάθει πού βρήκα τα λεφτά για να ξεπληρώσω το δάνειο. Καλά, εμείς το δώσουμε στην τράπεζα. Τι σχέση έχει η φορεία? Ένα μυστήριο πράγμα, Κατερίνα. Μα όταν πρόκειται να στα πάρουνε, συνεννοούνται και μεταξύ τους. Ξέρεις γιατί? Η Αλεξάνδρα είπε ότι δανείστηκε από σένα τα λεφτά, γι' αυτό. Και τώρα ψάχνουν να βρουν το δικό μου το πόθεν έσχες. Τι θα κάνουμε τώρα? Τίποτα, θα πάω εγώ στην εφορία και θα τους πω ότι δανείστηκα από μια φίλη μου. Τι κακό είναι? Καθόλου κακό. Να πας. Να πεις και το όνομα. Να την κλείσουν μέσα για το κογλυφία, να γλιτώσει και το παλικαράκι μας. Γιατί είναι ανάγκη να πω ότι δίνω και τόκο? Γιατί? Ξέρεις εσύ κανένα να δανείζει χωρίς τόκο? Όχι, δεν ξέρω. Ούτε η εφορία ξέρει. Μόνο συγγενή σε συγγενή δανείζει άτοκα. Πόσο συγγενείς, δηλαδή η αραβωνιαστικιά μετράει? Τι θες να πεις?
Εντάξει, ρε παιδί μου, δεν λέω να την παντρευτεί κιόλας αν δεν θέλει. Δεν θέλει. Ωραία, ας με κλείσουν μέσα να τελειώνουμε. Εσένα. Ποιον, εσένα? Δηλαδή τι να κάνω. Να του πω να την αραβωνιαστεί. Όχι, ρε παιδί μου, εντάξει, να έρθει να δηλώσει η κοπέλα ότι πρόκειται να παντρευτούν, όπου να είναι, γι' αυτό μας δάνεισε. Αυτή είναι Γερμανίδα, θα το δέσει. Κατερίνα, ο γιος δεν έχει ανάγκη του κεφαλιού του καν. Πες μου, πόσες έχει φέρει μέχρι τώρα εδώ μέσα? Ο αριθμός ατελεύθετος. Ωραία, τουλάχιστον αυτή μας έχει ξελασπώσει κιόλας. Έλα, θα του πεις να τη φέρει στην εφορία. Ως αραβωνιαστικιά. Γιατί βρελή, μου το κάνεις αυτό. Είναι κρίμα. Θα πάει χαμένο το παλικαράκι μας. Ωραία, ας πάρουν τα πάντα, ό,τι έχουμε και δεν έχουμε. Δεν μπορώ άλλο, αφήστε με. Καλά, μην κάνεις έτσι. Περίμενε λίγο. Άκου να σου πω. Εγώ γόβες δεν πήρα, γόβες δεν έχω και γόβες δεν φοράω γιατί έχω κότσι. Τι λες? Να σου δείξω. Όχι. Μπαμπά. Καλημέρα. Καλημέρα, έχω χάσει 6 ζευγάρια γόβες. Μήπως τις είδες? Ψάχνω να βρω το πόθεν έσχες μου και μετά θα ασχοληθώ και με τις γόβες. Ναι, αλλά ένα λεπτό να σας περιγράψω γιατί είναι όλες πανάκριβες. Η μία είναι μία μαύρη με ένα φούξια φιωγκάκι στο ωραία. πουλάει. Μισό λεπτό, μία καμιλό, μήπως. Καμιλό ακούω. Ναι, με σορτί τσαντάκι είναι αμαρτία, είναι πανάκριβη. Μία πετρόλ, πλατφόρμα, λουστρίνη, μαύρη, καστόρινη, γόβα, στιλέτο, μήπως. Δεν τις είδα. Παρακαλώ το πρωί να συντομεύουμε, Άντε το έχουμε κάνει λόγο εδώ μέσα. Από αύριο μπαίνει χρονόμετρο. Αυτό είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα. Αυτό λέω κι εγώ. Και αν είναι να το κάνουμε κοινόβιο εδώ μέσα, καλά θα κάνουμε να τηρούμε και κάποιο στοιχειώδεις κανόνες. Κανόνες, τους οποίους βάζει ποιος? Πες μου ότι ήρθες και στο σπίτι μου να μου βάζεις και κανόνες. Δημήτρη, δεν θέλω να σε πληγώσω, αλλά ναι, θα σας βάζω κανόνες. Εσύ, από πού και ως πού, τι μας είσαι, ο προσωπικός μας τοκογλυφός? Δημήτρη, γιατί μιλάς έτσι? Εγώ σου έχω κάνει κάτι. Δεν γουστάρω το υφάκι. Και δεν γουστάρω να περιμένω έξω από την τουαλέτα, λες και είμαι στο στρατό. Και αν θυμάμαι καλά, έχεις και ένα σπίτι, Φυσικά και έχω σπίτι. Απλώς συμφωνήσαμε με τον Κωστή σήμερα να μείνουμε εδώ, στο δωμάτιό του. Σε πειράζει και αυτό? Πολλά πράγματα με πειράζουν. Πειράζει! Μάλλον είσαι πειραγμένος γενικά. Δεν τελείωσα ακόμα. Έχω να βουχτίσω τα δόντια μου, να χτενίσω τα μαλλιά μου και να βάλω φακούς. 2 λεπτά θα πάρει. Το άλλο που με εκνευρίζει είναι το γ. Ούτε το ρο δεν μπορείς να πεις, κοριτσάκι μου. Άιντε, μας το παίζεις και σωτήρας. Α, είσαι πολύ αστείος. Όμως μπορώ. Άμα θέλω, μπορώ. Εγώ. Μπορείς να το ξαναπεί? Τρέχει κάτι? Τίποτα, μωρό μου. Καλημέρα. Μικρέ, δεν θα τα πάμε καθόλου καλά εδώ μέσα, Καθόλου καλά. Άντε σημάζεψέ την, γιατί η προηγούμενη σου, η Σουηδέζα, ήταν, πώς να το πω, πολύ καλύτερη. Μα τι έχει αυτός ο τύπος μαζί μου? Τίποτα ρε μωρό μου, απλώς δεν έχει πιει καφέ ακόμα. Κωστή, φεύγω. Πάω σπίτι μου. Άμα θέλεις εσύ, έρχεσαι. Άμα θέλεις, μένεις. Είπα εγώ όχι ρε μωρό μου. Όσο για την προηγούμενη, τη Σουηδέζα, θέλω φωτογραφίες σήμερα. Άκου καλύτερη. Αγάπη μου. Όταν πηγαίνατε σχολείο, κάναμε αμά να σας σηκώσουμε από τα κρεβάτια. Τώρα μπορείς να μου πεις πρωί-πρωί τι σας έχει πιάσει και έχει τέτοια ενέργεια? Πατέρα, σήμερα απλώς τσακώθηκα. Αύριο όμως ή κάποια άλλη φορά δεν θα είμαι τόσο συγκρατημένος. Ο αδερφός με φέρνει ως εδώ και πιο ψηλά, στο λέω. Θες να χτίσεις λίγο στην κρεβατοκάμαρα μου που ο αδερφός σε φέρνει μέχρι εδώ? Ποιο το σύνθημά μας, ρε? Άσε μας ρε πατέρα τώρα. Όχι, δεν είναι αυτό. Ένας για όλους και 5 για τον ένα. Έλα. Ένας για όλους και 5 για τον ένα και τις μαλακίες. Αυτό είναι χωρίς τις τέτοιες μαλακίες. Έλα εδώ. Δεν θα περάσει κρίση. Δεν θα φύγω κάποτε από τους γονείς μου οριστικά, Στα 40 τουλάχιστον. Και καταρχάς, πώς είσαι έτσι, ρε παιδί μου? Πώς σημαίνει? Έλα, μου, έχεις γυναίκα μέσα. Έτσι κυκλοφορείς τώρα. Κάτσε κάτω. Μπα. Να τα και καλά τα λόγια. Είπα εγώ καλά λόγια. Ως τώρα το που να τη δείτε. Μόλις έπεσε το παραδάκι, αλλάξαμε τροπάρι, Τι το λες αυτό? Εμείς την κοπέλα τη συμπαθήσαμε από την πρώτη στιγμή που την είδα. Να σας ρωτήσω κάτι. Τι θα κάνετε σήμερα? Γιατί ρωτάς? Ξέρω εγώ, να πηγαίναμε καμιά βόλτα, ρε παιδί μου. Αν την εφορία. Ρε, πώς δεν το σκέφτηκα, η εφορία βέβαια. Μες στο πράσινο, τσιου τα πουλάκια, πλίτς στο κυματάκι. Γι' αυτό τη λένε εφορία, αλλιώς θα τη λέγανε δυσφορία. Μπαμπά, πας καλά. Θα σου το πω αλλιώς. Η Άντζελα έχει κανένα πρόβλημα να δηλώσει ότι είναι συγγενής μας? Όταν λες συγγενής τι? Ας πούμε ξαδέρφη? Όχι, αραβωνιαστικιά καλύτερα. Κάτσε πατέρα να ενσωματωθώ με τη σκέψη σου, περίμενε. Η Άντζελα να δηλώσει αραβωνιαστικιά μου. Η Άντζελα να δηλώσει...
για να σε καλύψει στο πόθεν έσχεσαι. Α, να σε χαρώ. Δεν τα πληρώνω τζάμπα τα πανεπιστήμια τόσα χρόνια. Εντάξει τώρα, ρε πατέρα, και εσύ άργησες, αλλά το κατάλαβες να πούμε και. Αποκλείεται. Γιατί αποκλείεται? Γιατί η Άντζελα έχει ένα κουσούρι. Δεν λέει ψέματα. Δεν προλαβαίνω να της το αλλάξω. Σοπαρέ, τώρα δεν προλαβαίνεις εσύ τώρα να την πείσεις. Ούτε μία στο εκατομμύριο. Θα σηκωθεί να φύγει και θα βάλει και ορκωτολόγηση να μας ελέγχει τα έσοδα-έξοδα. Ωραία, άκου να σου πω τώρα. Από την εφορία με καλέσαν να δικαιολογήσω τις 223.235 ευρώ. Τι να κάνω? Κοξάκι. Κοξάκι. Θα πεις ότι έχεις κοξάκι. Σέρνετε κοξάκι. Άμα το μάθουμε στην πορεία, δεν θα σε πλησιάσει κανένας. Το ξέρεις ότι από τους συγγενείς μας κανένας δεν έχει στην πάντα τόσα χρήματα. Κάτι πρέπει να κάνω, βοήθησέ με. Πατέρα, εγώ ήταν να κάνω για αυτήν την οικογένεια, το έχω κάνει. Παραπάνω δεν μπορώ. Μη με ζορίζεις. Κάτσε ρε παιδί μου, έλα εδώ ρε Κοστάκι, έλα εδώ. Άντζελα. Περίμενε ρε παιδάκι μου. Μπάστα. Μπάστα κι άστα, πάει ο αραβώνας. Θέλω τις γόβες μου πίσω πρώτον και δεύτερον εμένα η Άντζελα μ' αρέσει. Μας αρέσει, δεν μας αρέσει, τώρα τη φορτωθήκαμε καπέλο. Της αρέσει ρε Άννα. Και απορώ πως την ανέχεστε. Εγώ, αν μείνει αυτή στο σπίτι, θα φύγω. Ούτε που να το σκεφτείς. Από αυτό το σπίτι δεν πρόκειται να φύγουμε. Στην Κρήτη, αν θες να ξέρεις. Και μόνο στην Κρήτη. Το σπίτι πάει στον πρωτότοκο. Αποκλειστικά και μόνο στην Κρήτη. Ελάτε βρε παιδιά, όλα μια χαρά, όλα τέλεια. Χαλαρώνουμε τώρα. Λοιπόν, θα ποζάρουμε όλοι μαζί για μια φωτογραφία που θα την ονομάσω «Η οικογένεια μετά την κρίση». Πάμε. Εγώ λέω να την ονομάσεις «Η οικογένεια στα πρόθυρα νευρικής κρίσης». Γιατί το μετά αργεί. Μπορεί να αργήσει και 1 και 2. Τι ημέρες? Τέρμινα, σήκω στα πόδια σου. Χρόνια. Συγκεντρωθείτε σας παρακαλώ, συγκεντρωθείτε. Χρειαζόμαστε ένα συγγενή πλούσιο. Μαμά, δεν θέλω να στεναχωρήσω, αλλά τέτοιο δεν έχουμε. Έχουμε. Εμένα και τον μπαμπά μου. Να το. Θα δηλώσεις ότι θα μας δώσει τα λεφτά. Γιατί ζητάνε και τοποθενέσχες. Ναι, θα πάει η Άννα. Αγάπη. Δεν έχω να πάω πουθενά. Ο μπαμπάς κάθε χρόνο δηλώνει χασούρα. Κάθε χρόνο. Ναι, κάθε χρόνο. Τώρα θέλεις να με εκνευρίσεις να μην μπορώ να σφουγγαρίσω? Πες μου ότι έχει και επιστροφή φόρου εργοστασιάρχης. Γιατί, για να τον καρφώσεις? Αν θέλεις να ξέρεις, έχει και τηλέφωνο που το κάνεις ανώνυμα. Όλο το χωριό μου βρήκε δουλειά. Όλη μέρα καρφώνει ο ένας τον άλλο στην εφορία. Στο χωριό μου. Που είμαι κι εγώ από εκεί. Δεν ξέρω αν πιάνεις το υπονοούμενο. Συγκεντρωθείτε παρακαλώ. Το μόνο που μας απομένει είναι... Δεν μπορώ να το πω. Άσε, θα το πω εγώ που μου είναι και εύκολο. Λοιπόν, το μόνο που σας απομένει είναι να πει ο Κωστής ότι η Γερμανίδα είναι ρεπολιαστικιά του και ότι πρόκειται να παντρευτούνε! Αποκλείεται, δεν αφήνω εγώ. Πρέπει να βρούμε ένα συγγενή πλούσιο πρώτου βαθμού, να έχει λεφτά, να τα δηλώνει όλα και μάλιστα σε ξένη χώρα. Θα παντρευτεί το αδερφάκι μου, το μικρό μου αδερφάκι. Τέλεια, θα πηγαίνουμε για shopping με την Άντζελα για καφέ στο κεφαλάρι. Με αυτή τη γυναίκα μιλάμε την ίδια γλώσσα. Μιλάς εσύ με το γόρε, Άννα, θα με τρελάνεις. Μαμά, σε παρακαλώ, κάνε με να γελάσω. Πιστεύεις ότι θα παντρευτεί ο Κωστής? Και εγώ κουμπάρα. Όταν ήμασταν μικρά το είχαμε πει. Ο ένας θα είναι κουμπάρος στο γάμο του άλλου. Ναι, αλλά ποιος θα βγάζει φωτογραφίες όμως? Και πάλι... Εγώ να κάνω μια σοβαρή ερώτηση. Ναι, παιδί μου. Με τα 6 ζευγάρια γόβες μου τι θα γίνει? Κοίτα να σου πω ότι θέλω να πάμε για καφέ οι δυο μας. Έχεις δει κανένα μικρό παιδί να πηγαίνει για καφέ με τη μαμά του? Τελείωνε! Να πω ότι θέλω να πάμε αγοράκι να πέσει στοιχεία πάνω μας. Όχι, όχι! Δεν θα πάω για ψώνια χωρίς λεφτά. Άσε, θα σκεφτώ εγώ κάτι. Άσε, λέμε, θα σκεφτώ εγώ κάτι. Άντε, γεια! Άμα το καταλάβει η μαμά ότι τηλεφωνά στον μπάσο από το δικό της τηλέφωνο, θα θυμώσου πάρα πολύ. Η μαμά σου, κορίτσι μου, έτσι και της πούμε ότι δώσαμε τις γόβες της στο χαμόγελο του παιδιού, θα το πιστέψει. Ποιανό παιδιού? Αυτού του παιδιού. Παιδί δεν είμαι κι εγώ. Ξέρεις πώς θα χαμογελάσω αν η μαμά με τον μπαμπά τα ξαναβρουνε πάλι? Σε σένα τα δώσαμε δηλαδή? Στο ίντερνετ. Και τα λεφτά είναι ήδη στην κάρτα του μπαμπά μου. Για να γίνετε πλούσιοι εσείς. Η μαμά μου έχασε τις γόβες της. Καλά, πλούσιοι δεν πρόκειται να γίνουμε, αλλά μπορούμε να ξαναγυρίσουμε στον μπαμπά. Άμα έχει λεφτά, σίγουρα θα ξαναγυρίσουμε. Να ξαναγυρίσετε να γλιτώσουμε. Πρώτα ξαδέρφια σου λέει μετά, Αντί να λένε ευχαριστώ που τους ξελάσπωσα, με το κεφάλαιό μου με βρίζουν κι από πάνω. Δεν ξαναπάω σπίτι σου.
Εντάξει, μωρέ, τώρα ο αδερφός μου πάει να το παίξει ο άντρας ο μεσογειακός, ο άγριος. Που δεν μπορεί να κάνει τίποτα για την οικογένειά του. Που γύρισε και μένει με τη μαμά και την παπάς του. Το βρέφος. Και πού να πάει. Στα δύσκολα πάντα γυρίζουμε πίσω στο σπίτι μας. Μπράβο, μπράβο τα νήπια. Άντζελα, εδώ στην Ελλάδα στα δύσκολα γινόμαστε ένα. Στα εύκολα τσακωνόμαστε. Κωστής, δεν με νοιάζει τι κάνεις εσύ και η οικογένειά σου. Για μένα η οικογένειά σου είναι η πρώτη μου δουλειά. Α, τώρα που είπες δουλειά, πότε θα μπούμε στούντιο? Μόλις ξεκινήσω να εισπράττω. Από ποιον? Από τους δικούς σου, τι λέω τόση ώρα. Θέλω η παραγωγή να είναι ολόδικιά μου, από τα κέρδη μου. Καταλαβαίνεις, θέλω ο μπαμπάς και αγαπημένοι του σύζυγος να τρίβουν τα μάτια τους. Και ύστερα λες ότι εγώ έχω κόλλημα με τους δικούς μου. Εσύ έχεις κόλλημα, εγώ έχω ξεκόλλημα. Να σου πω, Άντζελα, τα έχεις πάρει τώρα με τον αδερφό μου και λες ό,τι θέλεις. Μάλλον. Θα σε ηρεμήσω εγώ, μωρό μου. Α, Κωστής, σου έχω πει 1000 φορές, δεν θέλω να μπλέκουμε business με σεξ. Έλα, εκμεταλλεύεσαι το πάθος μου τώρα. Oh my god. Δεν πάτε καλά. Δεν πάτε καθόλου καλά, πατέρα. Ρε, άστα τα πατέρα τώρα. Εσύ θα πας να τη ζητήσεις συγγνώμη γιατί εσύ την τζάτσες. Εγώ να τη ζητήσω συγγνώμη επειδή ήθελα να πάω να πληθώ και αυτή είχε καταλάβει το μπάνιο. Όχι, θα τη ζητήσεις συγγνώμη γιατί την τζάτσες και έφυγε και τη χρειαζόμαστε. Να τη ζητήσει εσύ. Εγώ το πιο πιθανό είναι να την πνίξω. Έτσι, αλλά ως εκεί. Ρε, εσύ μην φτάσουμε στα άκρα. Ρε. Να την καλοπιάσει, σου ζητάω. Αυτή την ξινή. Ξέρεις καμιά πιο γλυκιά να μας βοηθήσει, γιατί αν ξέρεις να την πεις και σε μένα. Ποιος είναι? Ναι. Έλα, Ράνια μου. Όχι, αγάπη μου, δεν μπορώ, είμαι πνιγμένος. Αύριο τα πούμε. Ναι, καλό μου. Άντε, γεια. Ράνια μου, αγάπη μου. Και μετά σου λέει φίλη και συνάδελφος. Κατερίνα, το θέμα είναι άλλο. Πώς θα ηρεμήσουμε την αλλοδαπή. Όχι. Το θέμα είναι πώς θα την ηρεμήσετε. Γιατί αν πάω εγώ εκεί, το πιο πιθανό είναι να την εξαγριώσω. Αποκλείεται, μην με κοιτάτε έτσι. Δεν το κάνω. Δεν το κάνω! Δεν το κάνω! Ναι, αυτό είναι για σένα. Και συγγνώμη. Δεν άκουσα. Επαναλαμβάνετε παρακαλώ. Είσαι και κουφή. Αυτό λέω είναι για σένα και συγγνώμη. Ευχαριστώ. Παρόλο που δεν άκουσα τη συνέχεια, μπορώ να την φανταστώ. Είπες συγγνώμη, Ήθες να ζητήσεις συγγνώμη? Ήθες ως εδώ να πεις συγγνώμη, Άντζελα, που σε έβρισα πρωί-πρωί? Ναι, και αν συνεχίσεις έτσι θα ακούσεις κι άλλα. Πέρασε, κάθισε. Ο Κωστής έχει πάει να αγοράσει χορδές για την κιθάρα του. Κάτσε, ντε. Είναι πολύ χαρούμενος που θα μπει στο στούντιο. Πιστεύεις ότι έχει ταλέντο ο μικρός? Τον έχεις ακούσει να τραγουδάει? Τους άλλους που τραγουδάνε και κάνουν δίσκους τους έχεις ακούσει? Χάλια περισσότεροι. Τουλάχιστον ο Κωστής μου το θέλει πολύ. Μπράβο, ο Κωστής. Ζάχαρη, γάλα, στον καφέ. Ελληνικό βαρύ αν γίνεται. Γίνεται? Μάλλον δεν γίνεται, Πού να ξέρεις εσύ τώρα να φτιάχνεις ελληνικό? Φτιάχνω τον καλύτερο ελληνικό που έχεις πιει. Ιζικότης μου. Πόσες βουσκάλες? Καλά, πού τα ξέρεις εσύ όλα αυτά? Και τα ελληνικά σου είναι, εκτός από αυτό το ρο, πολύ καλά. Τόσο που δηλαδή αποκλείεται να τα μάθεις στο σχολείο, Φυσικά. Η γιαγιά και ο παππούς μου ήταν Έλληνες. Η μαμά μου πάντα με διόρθωνε στα ελληνικά μου. Και τώρα δεν σε διορθώνει πια? Δεν μπορεί να σε μάθει να λες σωστά αυτό το ρο? Από εκεί που είναι αποκλείεται. Από πού είναι? Την έχασα. Πριν μερικά χρόνια. Συγγνώμη, δεν το ήξερα. Μετά ο παπάς μου ξαναπαντρεύτηκε μια Γερμανίδα που δεν έχουμε καλές σχέσεις. Στον μπαμπά μου άχρηστη με ανεβάζει, άχρηστη με κατεβάζει. Να, αυτές τις λέξεις να τις αποφεύγεις. Είναι δύσκολες. Και γιατί σε λέει άχρηστη? Για πες άχρηστη. Άχιστη. Έλα, είναι αστείο. Ξέρω κι εγώ. Έτσι πως το είπες σαν να πάρει και αστείο. Γι' αυτό θέλω να κάνω δικά μου πράγματα. Και όταν θα γεμίσει ο τραπεζικός μου λογαριασμός, θα τους το τρίψω στη μούρη. Όπα, ηρέμησε. Θα το φτιάξουμε μαζί αυτό τώρα. Μαζί?
Δεν φτιάχνεις αυτό το καφέ που λέγαμε, Ναι. Με 3 φουσκάλες καλά είναι. Απίστευτο. Έτσι τον επινέλαινε και ο προπάπους μου. Με 3 φουσκάλες. Ο Έλληνας από την Κεφαλονιά. Ωχ, εξού και η τρέλα. Τι? Όχι, μια χαρά λέω. Στην Κεφαλονιά, μάλλον εκτός από το μαντολίνο του Λοχακού Κορέλη, παίχτηκε και το μαντολίνο του Λοχακού Φρίτς. Κατάλαβα. Ο καφές? Α, ναι. Μπορείς να μου πεις γιατί με έφερες εδώ? Πού εδώ? Στην ερημιά. Είναι άρρωστο σου λέω. Σκασίλα μου. Λιάκο μου, όλα αυτά τα τραβάμε γιατί ο μπαμπάς σου δεν έχει μυαλό. Πάρ' το απόφαση. Χωρίζουμε. Δεν σου είπα να τα ξαναφτιάξεις, δεν σου είπα μόνο να του βάλεις ένα θερμόμετρο. Πατέρας μου είναι στο κάτω-κάτω. Που δεν έχει μία και μας άφησε να δανειζόμαστε από την ξένη γυναίκα. Ψήνεται στο πυρετό σου λέω, πάμε. Σε κάνουν να κλαις, γύρνα πίσω και δες πως υπάρχει αγάπη εδώ που τη νιώθεις στα 18. Δεν ήταν στα 18, ήταν στα 15 και μόλις τις ορμόνες της εφηβείας να με τρελαίνουν. Γι' αυτό δεν άκουσα τον μπαμπά μου. Θυμάσαι τι μου έλεγε? Τι καλό παιδί είναι αυτός ο Περικλής. Αυτό δεν σου έλεγε, Μου έλεγε πρόσεχε και δυστυχώς εγώ δεν πρόσεξα και ήμουν έγκυος. Δεν μου λες, εσύ είσαι που έχεις αναδαπηρετό? Με βλέπεις έτσι. Χάλια είμαι, άρρωστος. Και είμαι και μόνος μου εδώ στην ερημιά. Και φοβάμαι ότι θα πεθάνω. Και ο Ρουβάς είναι θεραπευτικός? Λιάκο, τι λες? Ναι, μα και εγώ όταν ήμουν μικρός και φοβόμουν το σκοτάδι, τραγουδούσα. Αγάπη μου. Μωρό μου. Στο Λιάκο μιλάω, που τον μαθαίνεις να λέει ψέματα. Κι εγώ. Λιάκο, αγάπη μου, δεν μπορούμε να γυρίσουμε στον μπαμπά σου, γιατί δεν χωράμε όλοι μαζί σε αυτό εδώ το τροχόσπιτο. Ποιος ξέρει από ποιον το βούτυξε. Πώς μιλάς έτσι στο παιδί για τον πατέρα του? Έλα εδώ, αγόρι μου. Έλα εδώ, αγόρι μου. Πώς φαίνεται το εργαλείο? Καλό, Είναι χορηγία του κράτους για τους άστεγους. Άστεγος, άκουσες, και τι κάνει για να σώσει την κατάσταση? Τραγουδάει Ρουβά. Θέλετε να πάω μια βόλτα εδώ τριγύρω, να μιλήσετε οι δυο σας, να θυμηθείτε τα παλιά. Ναι. Όχι. Να βγείτε το βράδυ, να πάτε κάπου να φάτε. Με τι λεφτά, ρώτα τον αν έχει λεφτά. Έχει. Μαμά, μην μας αφήσει λίγο μόνος, θέλω να πω κάτι στον παπά. Τι κοιτάς έτσι, έχω το δικαίωμα να μην είμαι το γιο μου μόνος μου? Έλα εδώ, αγάπη μου. Έλα εδώ, κάτσε εδώ. Να σου πω την άτισες. Δεν σε ταΐζουν εκεί που μένεις? Ρίξτε την κάρτα σου. Τα ξεβγάρια γόβες που σκοτώσαμε στο ίντερνετ. Νομίζω ότι και το μαλάκι θέλει λίγο κούρεμα, Τι δεν τα έχεις? Πώς να τα έχω, ρε, αφού έδωσα λεφτά για να πάρω την καρέκλα, το τραπεζάκι και το στρώμα. Πού θα μένω εγώ, στο πάτωμα θα κοιμάμαι? Και θα μείνεις εδώ έξω. Γιατί ρε εσύ, έχεις να μου προτείνεις κάτι άλλο, Αλεξάνδρα! Αλεξάνδρα, λέω! Έχεις να μου προτείνεις κάπου αλλού να μένω? Όχι, δεν έχω. Γιατί έτσι σκέφτεσαι εκεί που σκέφτεσαι, ο πατέρας μου θα σε σκοτώσει πρώτα και μετά θα πάθει εγκεφαλικό. Βλέπεις? Λουκία! Εδώ. Τι κάνεις εκεί, καλέ εσύ? Διπλές εγγραφές στα βιβλία που έφερες. Πού έμαθες να τα κάνεις εσύ αυτά? Και δεν είπαμε ότι είναι παράνομα? Γιατί όλα τα άλλα είναι νόμιμα εδώ μέσα. Πρέασε να βγάλουμε κάνα φράγκο. Γιατί αυτόν μπορείς να τον εκβιάσεις. Του λες, ή μου δίνεις τόσα ή πάω στην εφορία. Τον κρατάς. Δεν τα κάνω εγώ αυτά. Ναι, κάνεις άλλα. Προσπαθείς να παρουσιάσεις τη Γερμανίδα σαν γυναίκα του γιού σου. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Δεν κάνω εκβιασμούς. Δεν πειράζει, κάνω εγώ. Είναι βρεκερή αυτή να πετάς δουλειές. Και αν το μάθει ο Ηλίας, ποιος θα πληρώσει τα κερατιάτικα? Εγώ. Τώρα που είπα κερατιάτικα, λες να τα έχει με τη Ράνια? Ή όχι, δεν ξέρω. Μπερδεύτηκα. Ναι, γιατί αν τα είχε θα το μάθαινες. Εκτός κι αν... Τι εκτός κι αν? Αν το παίζει χαλαρός για να σου ρίξει στάχτη στα μάτια. Το παίζει χαλαρός. Άντε από εδώ, μωρέ, θα μου βάλεις και λόγια. Εμείς στο χωριό μου τους υποπτευόμαστε όλους. Και όταν βάζουμε λόγια, το κάνουμε για καλό. Εσείς στο χωριό σας είστε καχύποπτοι. Πολύ ωραία. 1, 2, 3. Όπως το πες. Μπράβο. Είπα να έρθω να δω το κορίτσι μας. Ωραία γλυκά. Α, και ο γιος μου είναι εδώ. Ωραία, οικογενειακή συγκέντρωση.
Ναι, κάνουμε ιδιαίτερα. Πασχίζει να μου μάθει το εγώ. Αλλά δεν τα καταφέρνει και πολύ καλά. Δυστυχώς. Τώρα λέω ότι πρέπει να δοκιμάσουμε με πέτρες στο στόμα. Χαλίκια. Αηδία. Έλα, βρε Δημήτρη, έχουν βγει και λογοθεραπευτές. Αυτό με τα χαλίκια είναι παλιό που το θυμήθηκες. Και εγώ αυτό λέω. Αλλά ο Δημήτρης θέλει να το κάνουμε με τον ελληνικό παραδοσιακό τρόπο. Να το κάνετε. Το ρο εννοεί. Να μάθει επιτέλους να λέει το ρο, γιατί είναι πολύ εκνευριστικό αυτό το γο. Εντάξει, και ο Χατζηδάκης δεν το έλεγε, αλλά μια χαρά καριέρα έκανε έτσι. Να σας φτιάξω έναν βαρύ ελληνικό. Τον κάνω τέλειος, σαν το Δημήτρης. Βαρύ, τις παρηγοριές. Τις είπες και δεν δέχεται. Να σου πω, κορίτσι μου, αυτό που σου ζητάμε δεν είναι και τίποτα φοβερό, δεν είναι καν ψέμα. Τι ψέμα? Αν εμένα μου πάρουν το σπίτι, με βάλουν φυλακή, εσύ πώς θα τα πάρεις τα λεφτά σου? Γιατί να σας πάρουν το σπίτι, τι εννοείτε για τα λεφτά μου? Αν εμένα η εφορία μου κάνει πόθεν έσχεση, εγώ δεν μπορώ να δικαιολογήσω 230.000. Μπαμπά, δεν συζητήσαμε ακόμα γι' αυτό με την Άτζελα, είμαστε ακόμα στο ρο. Όχι, όχι, κάτσε, θέλω να ακούσω. Βάσεις πόθεν... Εσύ τώρα είσαι με τον Κωστή. Θεωρητικά. Θεωρητικά μιλάμε, έτσι. Αύριο μπορεί να ραβωνιαστείτε. Και μεθαύριο να παντρευτείτε. Τι πιο φυσικό? Τι πιο φυσικό? Ναι, τι πιο φυσικό η γυναίκα του γιού μου να του δώσει 230.000 για να σώσει το σπίτι του. Γι' αυτό με καλοπιάνεις τόση ώρα. Γι' αυτό παλεύεις να μου μάθεις το εγώ, για να πω καθαρά τη λέξη κάθαρμα. Α, το είπε, το είπες. Την είδες πως το είπε, Το είπε. Γι' αυτό παγάτησε ο Κωστής τις σπουδές του στον Πόλο. Γι' αυτό ήρθε στην Αθήνα, γιατί με είχατε ανάγκη, κύριε Ηλία, Το χάσες, ρε Άντζελα. Ο Κωστής τις σπουδές της παρατάει για να μην τις τελειώσει ποτέ. Είναι άλλο θέμα τώρα αυτό που ανοίγεις. Das ist ekelhaft. Ekelhaft. Άτζελα, έλα στο σπίτι, γύρισε και το σπίτι. Σου υπόσχομαι, παιδί μου. Ότι θα ξυρίζομαι από το βράδυ για να είμαι έτοιμος το πρωί. Έτοιμος. Έτοιμος. Για ποιο πράγμα, Δημήτρης? Για να κάθεσαι και να τεμπελιάζεις, γιατί αυτό κάνετε. Όλοι σας. Και περιμένετε από μένα να πω και ψέματα. Να μην πεις ψέματα. Παντρέψου το. Για την εφορία. Να παντρευτώ εγώ για την εφορία. Ως και το γιο σας πουλάτε δηλαδή. Άτζελα μου, μπαμπά μου, αδερφέ μου, η μαμά που είναι? Όχι, Κωστής. Δεν σε παντρεύομαι. Sicherlich nicht. Και να πας να μείνεις σπίτι σου, σε παρακαλώ. Και εσείς. Και να βρείτε λεφτά να ξεπληρώσετε το δάνειό σας. Και πρώτα τους τόκους. Gehen. Gehen. Τεμπέλιδες. Αυτό με τους τεμπέλιδες πρέπει να σταματήσει. Οι Έλληνες δουλεύουν πιο πολύ από τους Γερμανούς. Και οι Έλληνες δεν χρωστάνε 70 δις από κατοχικά δάνεια. Είστε τρελός. Και μαζί σου δεν θέλω πολλά. Και το εγώ μου θα το λέω όπως θέλω εγώ. Εγώ. Εκεί να τα προλάβεις όλα, μην αφήσεις κάποιον να κάνει μια δουλειά σωστά. Εσύ, εγώ για καλό ήρθα, αλλά οι Γερμανοί είναι τώρα. Και μου χαλάσατε τη σχέση μου. Έχασα εγώ την Άντζελά μου εξαιτίας σας. Δεν σας είπα ότι η Άντζελα ψέματα δεν λέει? Τι μου ήρθατε και οι δυο σαν γαμπρίο, ένας με τα λουλούδια, ο άλλος με τα γλυκά? Εγώ δεν έχω πάει ποτέ ούτε λουλούδια ούτε γλυκά. Σιγά μην έμενα εγώ χωρίς γόβες. Τις βλέπετε? Αυτές είναι οι καινούργιες μου γόβες. Και αν εξαφανιστούν, θα ξέρω ότι τις έχετε πάρει εσείς. Τι, τις βρήκατε? Ανά, το τελευταίο πράγμα που μας νοιάζει είναι οι γόβες σου. Εδώ κι εγώ είμαστε. Σε στείλα να τη ζητήσει συγγνώμη και εσύ την εξαγρίωσες. Εγώ την εξαγρίωσα, εσύ την εξαγρίωσες. Δεν το πιστεύω, παίζουνε με τα αισθήματά μου. Μια δουλειά σε στείλαμε να κάνεις και τα έκανες σκατά. Δουλειά ποιο? Ο έρωτάς μου δουλειά. Σταμάτα μου αρκέσει με τον έρωτά σου, μαζάλισες. Αυτό το πράγμα, ρε πατέρα, να βγαίνεις κάθε φορά, δηλαδή είναι φοβερό. Πάει και η δουλειά μου, πάει και η καριέρα μου, πάει και ο ερωτάς μου, πάει και το συγκλάκι μου. Τι είναι το συγκλάκι μου, τι είναι το συγκλάκι? Συγκλάκι τι είναι, τώρα? Εγώ. Αγάπη μου, τι κάνεις εκεί κάτω από το μαξιλάρι? Τίποτα, καλά είμαι, καλύτερα από ποτέ. Δημήτρη, μ' αγαπάς? Έχεις να με ρωτήσεις από τη μέρα που γεννούσα στην Αριάδνη. Τι έγινε? Ζηλεύεις επειδή πήγα να μιλήσω στην Άντζελα? Πήγες στην Άντζελα? Όχι, εγώ τη συμπαθώ πάρα πολύ την Άντζελα. Οι δουλειές του παπά της πώς πάνε? Μωρ, του παπά της μια χαρά πάνε. Του πατέρα μου πάνε χάλια. Γιατί εκεί που την είχα ψήσει να πει το ναι. Την Άντζελα. Ναι, την Άντζελα. Μπαίνει ο πατέρας μου και τα κάνει όλα μπάχαλο. Και δεν μας βλέπω καθόλου καλά. Γιατί ό,τι γλίτωσε από την τράπεζα θα μας το πάρει η εφορία. Έχεις εσύ καμιά ιδέα? Έχω.
Να πάρω το παιδί και να πάμε Σαββατοκύριακο στα Χανιά. Δεν μπορώ, θέλω οξυγόνο. Θέλω να μείνουμε σε ένα σπίτι που δεν το μετράνε πια οι εκτιμητές. Πνίγομαι. Θα σε κάνω, μωράκι μου, εγώ να σταματήσει να πνίγεις. Έλα μωρέ Δημήτρη, σταμάτα, το σπίτι είναι γεμάτο κόσμο κάτω. Γιατί, τι έλεγες? Δεν σε νοιάζει. Έλα Δημήτρη, σταμάτα. Τι, ούτε λίγο? Όχι, Δημήτρη. Αν μπει τώρα μέσα, θα πω ότι μαζεύω αποδείξεις. Γεμίσαμε με αποδείξεις, παντού αποδείξεις, κουτιά με αποδείξεις. Για να δω, λοιπόν. Μάλιστα. Βενζίνη, σούπερ μάρκετ. Βενζίνη, μες στους δρόμους είναι αυτός. Εφημερίδες που καταντήσαμε. Γλυκά. Ποια γλυκά? Κατερίνα, πώς το βλέπεις, θα φάμε τίποτα? Τρόμαξα, βρε παιδάκι μου. Μαζεύω τις αποδείξεις. Τις βάζω κατ' ημερομηνία και είδος, κατάλαβες? Ναι, αλλά η Λουκία κάτω έχει στρώσει τραπέζι. Έκανες, λέει, μιλόπιτα. Ναι. Γιατί ρωτάς? Βρίσκεις εσύ γλυκά? Εγώ? Γιατί να φέρω γλυκά, αφού έχω εσένα, εγώ το μπουρεκάκι. Ναι, δεν έφερες γλυκά δηλαδή. Μη είδες να φέρνω γλυκά, παιδί. Όχι, δεν είδα, αφού δεν είδα. Ναι, άντε, πήγαινε τώρα. Πήγαινε και έρχομαι. Έλα όμως, γιατί πεινάω. Ναι, βρε παιδάκι μου, έρχομαι. Λοιπόν, σήμερα ο Ηλίας μου 12 και 10 και 30 δεύτερα αγόρασε γλυκά που δεν έφερε σπίτι. Ποια έφαγε τα γλυκά του, Ηλία μου? Ρε αγάπη μου, ήξερα εγώ για δάνεια και τόκους όταν σου έγραφα στίχους. Ήξερα εγώ για δάνεια και τόκους όταν παρατούσα το Βόλο για πάρτι σου. Δηλαδή, συγγνώμη, εκείνο το έκλεισα στα δυο σου χέρια 2 φεγγάρια, 2 αστέρια. Για ποιον το έγραψα? Για το επιτόκιο? Άντζελα! Άντζελα! Το κλείσα. Αν τώρα εγώ δέκες έτσι και εγώ θα στο κλείνα. Άντε τώρα να την πείσεις ότι το έγραψες για εκείνη και άντε να την πείσεις να πάει και στην εφορία. Γιατί δεν πουλάς και στα παπούτσια στο ίντερνετ? Στο ποιο? Έτσι έκανε ο Ιάκος και έδωσε τα λεφτά στον πάτο για να ξαναφτιάξουμε τη μαμά του. Τι έκανε δηλαδή? Πούλησε τα παπούτσια της μαμάς στο ίντερνετ. Φοβερό παιδί, μαγικό. Εγκληματικό. Ξέρεις βρε τι θα γίνει αυτός όταν μεγαλώσει, ξέρεις? Ίδιος ο πατέρας του, ίδιος. Να πας να τη βρεις και να τη ζητήσεις συγγνώμη. Τώρα, ό,τι και να πει θα έχει δίκιο. Πώς το έκανες εσύ αυτό? Όχι και να με λέει κλέφτρα ή ξινή, θα της το πείτε εσείς, αλλιώς θα της το πω εγώ, εντάξει? Δεν μου λες, θα σου άρεσε να πουλήσουμε την μπάλα σου? Ή καλύτερα όχι, το ηλεκτρονικό σου παιχνίδι. Έλα, μίλα κι εσύ, πες κάτι, λέγε. Ο πατέρας σου, παιδί μου, είναι σαν τρυπητό. Ό,τι και να του δώσεις το σουρώνει, δεν κρατάει τίποτα. Γι' αυτό έχουμε γίνει εδώ πέρα σκορποχώροι και δεν συμμαζευόμαστε. Εγώ ξέρετε που θα ήμουνα? Πού θα ήμουνα τώρα, ξέρετε? Σε ένα κατάστρωμα στην Καραϊβική. Και πού είμαι? Εδώ. Μη μιλάς καθόλου. Θα ανοίξεις το στόμα σου μόνο για να ζητήσεις συγγνώμη και να πεις ότι δεν σκεφτόσουν τι έκανες. Σκεφτόμουν. Άκου να δεις, αγάπη μου. Εσύ δεν χρειάζεται να της αναλύσεις όλο σου το σχέδιο. Παιδί είσαι. Δεν σκέφτεσαι. Καμιά φορά κάνεις και λάθη. Εδώ μεγάλοι και κάνουν τεράστια λάθη. Εντάξει, για εγώ φταίω. Και για την κρίση, εγώ φταίω. Και για τη Γερμανίδα που δεν πάει στην εφορία, εγώ φταίω. Και για το ότι ο θείος μου είναι τόσο καιρό άνεργος, εγώ φταίω. Έμα πει για άλλο, εγώ φταίω. Απαπαπαπα. Πόσα ξέρουν καλή. Πόσα αυτιά έχουν μια σταλιά παιδιά. Αχ, ναι, Δημήτρη μου, ναι. Σία, να σου πω κάτι. Αχ, χτυπούσες και την πόρτα, θα ήταν καλύτερα. Ορίστε, λέει. Μόνοι μας. Ναι. Εγώ πάω κάτω να βοηθήσω το τραπέζι. Γιατί? Λέγε. Θέλω να σου πω κάτι τις γόβες σου. Ορίστε, λέγε. Ήμουν πολύ χαλιά αυτές τις μέρες. Μικρό παιδί είμαι και χωρίς τον γονείς μου. Καταλαβαίνεις πόσο χάλια. Εκεί μου ήρθε μια νοητή ιδέα. Δηλαδή? Μου ήρθε να κάνω μια καλή πράξη. Μπράβο. Έβαζα τη γόβη σου στην κυρία Μαριάννα. Όταν λες την κυρία Μαριάννα, τα 6 ζευγάρια γόβες που έχω χάσει. Ναι, για να βοηθήσεις τους φτωχούς. Με τις δικές μου γόβες. Έκανα βλακεία, Όχι. Δεν το σκέφτηκα και νόμιζα ότι ήταν καλή πράξη. Όχι, πουλάκι μου, τι φταίς κι εσύ. Εσύ ό,τι βλέπεις κάνεις. Ώστε στην κυρία Μαριάννα, Σήκω, πάμε. Πού? Πάμε στην τραπεζαρία να φάμε. Στην κυρία Μαριάννα, τότε να την πάρω. Ορίστε. Τι λέμε? Ευχαριστώ.
Πω και έχω μια πίνα και μυρίζεται σωρό. Ναι, παιδιά, ελάτε όμως όλοι να κάτσουμε στο τραπέζι, γιατί τώρα είναι η ώρα του φαγητού. Είναι η ώρα που βρισκόμαστε όλοι μαζί σαν αγαπημένη οικογένεια. Ναι, λέμε τώρα. Και αυτό το φαγητό είναι αγαπημένο φαγητό για όλους σας. Γεμιστά της γιαγιάς σας. Της δικιάς της γιαγιάς. Παππού, παππού. Σταμάτα βρε να τρως από το ταψί. Κάτσε να φας σαν άνθρωπο στο τραπέζι, άντε. Με από ψυχολογικά προβλήματα. Δόντια θα γίνουμε με αυτά τα ψυχολογικά προβλήματα εδώ μέσα. Λοιπόν, παιδιά, για να εξαφανιστούν τα προβλήματα θα πούμε όλοι μαζί 3 φορές. Δεν έχουμε προβλήματα. Δεν έχουμε προβλήματα. Δεν έχουμε προβλήματα. Έλα, δικό σας. Δεν έχουμε προβλήματα. Δεν έχουμε προβλήματα. Δεν έχουμε προβλήματα. Δεν έχετε προβλήματα γιατί τα πήρε όλα τα προβλήματά σας ο παππούς σας στην πλάτη του. Είμαστε καλά, πάρα πολύ καλά. Είμαστε καλύτερα από ποτέ. Έγινε κάτι? Ναι. Η Ανούλα βρήκε τις γόβες της. Αλήθεια, είδες τελικά μα ψάχνεις, βρίσκεις. Λοιπόν, και τώρα παιδιά, τρώμε. Πάντως, Άννα, θα σου τις αντικαταστήσω. Μόλις πουλήσω κάμια φωτογραφία σε περιοδικό, θα τις αντικαταστήσω, Τι φταίει, μωρέ μικρό παιδί. Νόμιζε ότι θα σώσει τον πατέρα του και πούλησε τις γόβες. Του ποιον? Δεν σου είπε τι έκανε. Πούλησε τις γόβες σου στο ίντερνετ και έδωσε τα λεφτά στον πατέρα του. Στον Περικλή? Όχι, στη Μαριάννα. Ο Περικλής ούτε με εργοστάσιο παπουτσιών δεν ξελασπώνει. Έως εδώ ήταν, δεν σας αντέχω. Άλλο εγώ φεύγω, γυρίζω στην Κρήτη στη μανούλα μου. Δεν σας αντέχω άλλο. Καλή, τι της είπες? Εγώ, τίποτα. Δεν είπα απολύτως τίποτα. Ηρέμησε, Άννα, θα πάρουμε άλλες. Όχι, δεν θα πάρουμε άλλες. Ανατροφή είναι αυτή που του έχεις δώσει. Μαφιόζο τον έχεις κάνει το παιδί. Είπες μαφιόζο το γιο μου! Ναι, μαφιόζο τον έχεις κάνει. Να Γιατί σου να μαφιόζο, δώσεις, ναι, εσύ γιατί τις θέλεις τόσες γόβες, τι είσαι 45ρουσα? Ό,τι θέλω θα κάνω, λεφτά έχω και πληρώνω, Αν κυρία έχεις μου. λεφτάκια να δώσεις να πάρετε κανένα σπιτάκι με τον αντρούλη σου, κατάλαβες? Ό,τι θέλουμε θα κάνουμε. Εσύ να κοιτάς το δικό σου τον άντρα που Η δεν οικογένεια είναι σαν εταιρεία. Αυτό που μετράει στην τελική είναι το βιβλίο εσόδων-εξόδων. Θετικό πρόσημο, μέσα στην καλή χαρά, αστεία, γέλια, ευτυχία. Αρνητικό πρόσημο, μούτρα στο πάτωμα, καυγάδες και φαγωμάρα. Το μόνο που μπορώ να κάνω για την εταιρεία μου είναι να προσπαθήσω όσο μπορώ για ένα θετικό πρόσημο. Γεια. Τι θα γίνει τώρα? Τι, Έτσι θα καθόμαστε. έτσι. Μέχρι πότε, έχουμε και δουλειές. Μέχρι να σε πείσω. Δημήτρη, φύγε από μπροστά μου, θα σε χτυπήσω. Αυτό κάνει και ρήμα. Τι να με πείσεις? Τι να με πείσεις, ότι δεν με κοροϊδέψατε? Ότι μπορείς να πεις το ρο όποτε θέλεις. Να, πες κάθαρμα. Κάθαρμα. Και το εννοώ. Λοιπόν, κάναμε μία δουλειά, δάνεισα στην οικογένειά σου, πήρατε τα ωραία μου λεφτά, μέχρι εκεί. Τέλος. Ωραία. Να σε πείσω ότι εννοούσα το συγγνώμη, γίνεται. Δεν γίνεται. Μην πλησιάζεις, σου λέω ξεκινάω. Ωραία, ωραία. Πες μου τι θέλεις να κάνω για να με πιστέψεις. Θέλω να φύγεις από μπροστά μου, να πάρεις το σαγάβαλό σου και να εξαφανιστείς. Μόνο αν ανέβεις στη μηχανή μου και πάμε για καφέ. Βαρύε ελληνικό με 3 φουσκάλες. Τον ήπιαμε. Καλά, και με εσπρέσο συμβιβάζομαι. Δεν τους καταλαβαίνω τους Έλληνες. Και ακόμα δεν είδες τίποτα. Λοιπόν, δεν έχω χρόνο, ξεκινάω. Γεια σου! Ψηλά δεν έκανε. Καλά, μιλάμε, είσαι κούκλα, Δεν βαρέθηκες? Όχι. Το ξέρεις ότι είσαι πολύ επίμονος. Ναι, το ξέρω. Πότε θα με αφήσεις ήσυχη? Όταν πιούμε έναν καφέ μαζί. Εδώ με έφερνε ο πατέρας μου όταν ήμουν μικρός και παίζαμε μπάλα. Λίγο πιο πέρα έχει μια παιδική χαρά που από ό,τι βλέπω δεν υπάρχει πια. Εγώ με τον μπαμπά πηγαίναμε μεγάλες βόλτες στην Παγαλία. Στη Γερμανία. Στην Κεφαλονιά. Κάθε καλοκαίρι εκεί ήμασταν. Στην Άσο.
Μετά πήγαινα μόνη μου. Εκεί γνώρισα και τον Κωστή. Βρε το μικρό. Ήταν μόνο με ένα σακίδιο στην πλάτη. Προσπαθούσα να βάλω αντιλιακό στην πλάτη μου και προσφέρθηκε. Ναι, της προσφοράς αυτό το παιδί. Μετά γύρισα Αθήνα, μου κλέψανε το κινητό και τον έχασα. Με βρήκε εκείνος, δεν ξέρω πώς. Όταν θέλουμε κάτι εμείς οι ακίνδυνοι, μπορούμε να γίνουμε πάρα πολύ επικίνδυνοι. Πίστεψε με σε αυτό που σου λέω. Και επίσης θέλω να ξέρεις πως όταν έψαχνε να σε βρει, ποιος ξέρει πώς, σίγουρα δεν είχε στο μυαλό του ούτε το δάνειο ούτε τους τόκους. Κι εγώ δηλαδή, αν σ' είχα βρει και σ' είχα χάσει, θα γύριζα τον κόσμο ανάποδα για να σε ξαναβρω. Εσύ? Εγώ, τι, τρόπος του λέγει, ξέρεις. Τρόπος του λέγει. Ναι, όλα μια χαρά τα λες, εκτός από αυτό το ρο. Ο Κωστής το βρίσκει χαριτωμένο. Χαριτωμένο! Είπες χαριτωμένο! Λοιπόν, πες, γάργαρο νερό τρέχει από το γαργιτό. Γάργαρο νερό, γιατί με κοροϊδεύει? Όχι, δεν σε κοροϊδεύω. Και βασικά μ' αρέσει. Ποιο? Το ρο, το ρο, είναι χαριτωμένο. Πάμε. Ηλία μου, μην το παίξεις έτσι άνετο στην εφορία, παιδί μου. Μην βλέπεις που δεν πιάνουν τους μεγάλους, τους μικρούς μας πιάνουν στο πιτσφιτίλι. Να έχεις το νου σου, Και τι θες να κάνω, Κατερίνα, παρακάτω τον κακομοίρη. Δεν έχω σωτηρία εγώ πια. Έχει ο Θεός, έχει ο Θεός. Γεια σας, να είμαστε κι εμείς. Έχει ο Θεός, λες. Λες, καλά στην την ευρωπαϊκή βοήθεια. Guten Morgen. Πατέρα, η Άντζελα ήθελε να μας πει κάτι. Καλό ελπίζω, έτσι. Παρόλο που δεν το συνηθίζω και παρόλο που αντιβαίνει δυστυχώς στις αρχές δεοντολογίας μου. Μόνο οι Γερμανοί τέτοιες ελληνικούρες. Τι πάει να πει ελληνικούγιας? Ελληνικούγιας είναι ο πλαρχηγός του 21. Σωστά ελληνικά μιλάς, θέλει να πει, συνέχισε. Ausgeschlossen es wieder tun. Τώρα το χάλασες λίγο. Για μία και μοναδική φορά. Το τονίζω, μοναδική φορά. Για να διασφαλίσω φυσικά τα οικονομικά μου συμφέροντα και επειδή μου το ζήτησε τόσο επίμονα ο Δημήτρης, αποφάσισα να έρθω μαζί σας στην εφορία Herr Elias. Άτζελα, θα γίνω χαλή να με πατήσεις, κορίτσι μου, σε ευχαριστώ. Ναι, Όχι, ειλικρινά στο μιλάω. φτάνει. Ναι. Δεν μου λες, κορίτσι μου, τι θα πεις εσύ, ότι είσαι ραβωνιαστικιά του Κωστή? Nein. Αποφασίσαμε να πούμε ότι απλώς ζούμε μαζί και συμφωνώ, είναι πιο μοντέρνο. Βέβαια. Και πιο κίνδυνο. Τι λες, Ηλία Μωρέ, μου? θα πάμε εμείς στην εφορία τώρα και θα δούμε τι θα πούμε εκεί. Πάμε, Δημήτρη. Με είπε Δημήτρη. Και πώς ήθελες να σε πει, Παναγιώτα? Όχι, δεν με είπε Δημήτρη, με είπε Δημήτρη, με το ρο κανονικά. Είχατε! Το είπα. Κάνα πρόοδο. Για ξαναπες το. Δημήτρη. Το λέει τόσο ωραία. Δεν μου αρέσουν αυτά. Μετά την εφορία θα την πας κατευθείαν στο σπίτι της. Όχι. Μαμά, σκέφτηκα μήπως ερχόταν η Άντζελα να μείνει μαζί μας. Ξέρεις, να της δείξουμε κιόλας ότι είμαστε και πολύ φιλόξενη οικογένεια. Μου υποσχέθηκε ότι θα ξυρίζεται από το βράδυ. Παπά, δεν πάτε στην εφορία γιατί θα κλείσει. Άντε. Έλα, Ατζελίνα μου. Γεια σας. Έλα, Άντε, κορίτσι γεια μου. σας, με το καλό. Ο Θεός μαζί σας, ο Θεός μαζί σας. Άντε, ναι. Πάω κι εγώ. Πού πας, καλέ, έλα εδώ εσύ. Όχι, πάω να τσεκάρω λίγο τα λάδια στο μηχανάκι γιατί στάζει, ξέρεις, και μην πάθει κανένα ατύχημα. Δεν μ' αρέσουν αυτά. Δεν μ' αρέσουν καθόλου αυτά. Έλα ρε, μου με προσοχή τη βαλίτσα σου. Μητέρα, Ναι, παιδί μου. γύρισε ο Δημήτρης, νομίζω ότι άκουσα τη φωνή του. Ναι, εδώ ήταν. Πήγε και βγήκε. Τι τον θες? Να μας πάει στο αεροδρόμιο. Ελευθέρης Βενιζέλης προς Νικόλα Κατζατζάκη. Δεν είχε γιαχανιά σήμερα, ήταν γεμάτο. Πηγαίνουμε διήμερο. Σε γιαγιά και στον παππού. Στην Κρήτη. Γιατί βρε παιδιά με στην τούρλα του Σαββάτου. Αποθύμησα τη μητέρα μου και τις Φιλιππινέζες μητέρα. Θα γυρίσουμε Δευτέρα. Εγώ λέω να μην πάτε. Γιατί, έγινε κάτι? Για να μην γίνει. Τίποτα δεν θα γίνει, γιαγιά. Μην ανησυχείς. Αχ, από το στόμα σου και στο Θεού ταυτή, αγάπη μου.